Λοιπόν. Well played, good game. Good Ναι, όχι, πολύ καλό. It's nice to see Gognito lose from time to time. Αυτό, ναι, γιατί έλεγα νωρίτερα, δεν ξέρω αν παρακολουθείτε καθόλου μπάλα. Είχε πει κάπου τον Γκάρι Λίνεκερ, ο Άγγλος ο διευθυντικός, ότι το ποδόσφαιρο είναι ένα παιχνίδι στο οποίο παίζουν 22 παίχτες και στο τέλος κερδίζουν οι Γερμανοί. Έτσι, αντίστοιχα το Street Fighter 4 στην Ελλάδα, ένα παιχνίδι στο οποίο παίζουν πολλοί παίχτες και στο τέλος κερδίζει ο Incognito. Yeah, a lot of the times. He's a Αλλά εδώ solid πέρα. player, man. Έτσι. Λοιπόν, όχι, στο You have to interview. get in his Λοιπόν. head, man, to break him down. Αυτό, ναι. Your opponent, you have to get in Ναι, his όχι head. στον Incognito, στον Γκάτσι, στον οποιονδήποτε. Πρέπει, όταν είναι στο comfort zone κάποιος θα σε κερδίσει. Exactly. Πρέπει να τον βγάλεις από το comfort zone, πρέπει να του πεις ότι ξέρεις αυτά τα mix-ups που κάνεις δεν θα πιάσουν σε μένα, τα mix-ups που θα σου κάνω εγώ δεν τα έχεις ξαναδεί ή δεν τα έχεις συνηθίσει. Εγώ ξέρεις τι πιστεύω, ότι έγινε ένα πολύ dominating game από τον Guts, το δεύτερο, και μετά φάνηκε ο Incognito λίγο αγχωμένος. Ναι, ακριβώς, αυτό ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, τώρα να ξέρει, διάμεσα γίνεται και άλλος ημιτελικός στο Mirror Replica με τον Sensor. Για να δούμε πώς έχει γίνει κανένα update εδώ πέρα. Αργούμε. Όχι. Yeah, they've updated it. Oh, there's going to be a third place match for Αν θα το Incognito. κάνουμε σήμερα. Και η βλακεία είναι ότι επειδή. Εντάξει, τώρα σοβαροί να είμαστε. Αυτό ακούστηκε λάθος, δεν το εννοούσα έτσι. Όχι σοβαροί να είμαστε. Ρεαλιστικά, μάλλον θα κερδίσει ο Sensor γιατί είναι σε τρελή φόρμα σήμερα. Είναι αίτητος. Είναι πάρα πολύ καλός. Ναι, έχει αγριέψει, δεν ξέρω. Ναι, αυτό ακριβώς. Ρε, εσύ βγάζεις συνεχώς το τέτοιο. Ναι, ισχύει. Για πες. Παίζει το μικρό τελικό από εκεί ο Mirror Replica με τον Vlad. Α, έχει γίνει ήδη, ωραία. Δεν θα τον δούμε αυτό, δεν μπορούμε. Εκεί παίζει ο Mirror Replica και παίζει εσύ. Ναι, αλλά την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε ρε παιδί μου. Ναι, δεν το είχαμε φτιάξει. Α, And you know, a keyboard plugs into the Xbox. I don't know how good it is, but I don't think you can play. Master, έλα. maybe you can't play. You Yeah, can you only just type. type. Yeah. Μεγάλος παίκτης. Yeah, that was a sick game, dude. Fucking awesome. Όρθιος. Άντε, μικρό τελικό στα γρήγορα για να φύγω. Μαζί, πρέπει να φύγω. Μαλάκες, άντε. Μικρό τελικό να έρθω να πω. Σήκω, φύγε, χεστήκαμε. Ναι, άμα δεν. Σήκω, φύγε, μην ξανά. Μούρλα. Αυτό εκεί πέρα, μούλε. Αυτό που Λοιπόν, σου λέω εγώ. I think it's nice. για συνέντευξη. Αφού δεν έχεις για συνέντευξη. Φύγε βρε, αυτός είναι Αυτός είναι και γένεια, κοίτα τον λίγο. Είναι λίγο British boy. Ρωτάνε πως γίνεται να παίζει τόσο καλύτερο λογικό από τους απαντάτους. Ακριβώς. Λύσα, ρωτάνε. Πλάσμα, αλλά κάτσε και εσύ εδώ πέρα, ρε. Ποτέ των ποτών. Χάρος παίξει για ποιο πράγμα λες που ίσχυε παλιά για εσύ σεξ. Δεν έπιασα το τέτοιο. Τι έχουμε εδώ πέρα, εδώ θα δείτε ένα απόλυτο I think we're just κοινό. waiting, yeah. The other semifinals off stream because the guy plays on a keyboard. Ναι, ο μικρός τελικός που ρωτούσες και εσύ, Τζένμα, δυστυχώς δεν θα τον δούμε σήμερα, δεν κάνανε setup το PC. Για να μπορούμε να δούμε το stream που είχαμε την άλλη φορά. Δηλαδή, άμα πάρεις το Microsoft Keyboard και το συνδέσεις στο Xbox. No, I think he just said it's just for typing. Right. Yeah. Ah, okay, that makes Yeah, sense. yeah. That makes more sense. But you can use any keyboard for typing then, if that's the case. Εδώ πέρα πάντως να το πούμε ότι ένας παίκτης παίζει στο keyboard και πιάνει συνήθως συνεχόμενα το νούμερο τετράδα. Ναι, κανονικά. Την άλλη φορά νομίζω είχε μείνει οχτάδα, αλλά τώρα είναι τετράδα. Ναι, με προοπτικές να μείνει τέτοιο. Νομίζω είχε χάσει το πρώτο παιχνίδι με το Yucho. Αν δεν κάνω λάθος, το πρώτο παιχνίδι το Pate ήταν ο Yuchos, όχι το πρώτο, στον πρώτο γύρο του το Pate τέλος πάντων ήταν ο Yuchos με τον Mirror Replica. Εντάξει, ναι, όχι είναι καινούργιος, παίζει τέτοιο, ναι. Ακριβώς, ναι. Παίζει και καλά. Α, το analysis που έκανε για τους ποδοσφαίρες και τους Γερμανούς. Ναι, και πιο παλιά έσυγε για τον Guts. Έτσι. Είχε να χάσει το τουρνουά ο Guts κάνα 2 χρόνια. Really? Ναι, χωρίς μαλακίες. I've seen photos of him winning something here. Ναι, έχει κερδίσει πολλά. Αποδεικνύει πως και οι παίκτες με το pad μπορεί να πάρουν το τουρνουά. Το απέδειξε και ο Λούφι, αυτό το είπε. Snake Eyes was doing it, Luffy, Yeah, exactly, what's the other guy? The Viper player, what was his name? Wolfcrone. Yeah, Wolfcrone was Yeah. doing it. Εσύ γιατί τι σ' άρεσε το δόνιμο, μαλάκα. Τι? Γιατί τι σ' άρεσε το δόνιμο. What? Ο Όνης είναι χειρότερος από το γιον μου. You shouldn't have changed Gian, man. You should have Zangiefed it all the way. Όχι ρε μαλάκα, άμα δεν... Ήτανε mistake που δεν ήξερα. Ήτανε ρε παιδί μου, ήταν κοσμικό λάθος. Όχι. Τι? Ήταν λάθος που δεν ήξερα με τον νόμο, γιατί πάνε πίσω. Αυτό ναι, αυτό σου λέει, ήταν κοσμική ρε παιδί μου αδικία που δεν κέρδισες. Κάτι ναι, κάτι. Τα άστρα δεν ήταν στην... Πολύ καλύτερο Sony από ότι είναι Rose.
Πλάσμα. Το χάρισε Πλάσμα. το φιλοξενίδι, ρε, το Άραβος. Του έδωσε ένα παιχνίδι τζάμπα. Yeah, you gave him. Να τον σπάσεις! Αυτό πρέπει να κάνεις, να τον There's no σπάσεις! friends, no friends. Ακριβώς. Δεν υπάρχει φιλία όταν παίζουμε Street Ναι Fighter. ρε, δεν έχει μαλακή. Yeah. Τίποτα, ενώ παίζεις τους κάς μία έτσι ρε παιδί. Ναι. Του λες κοίτα εκεί, ενώ κάνει κόμπο. Του λέει βγείτε μαλάκα φωτιά! Χάνει το κόμπο, κερδίζεις, ορίστε. Ναι. Λοιπόν. Άντε, γρήγορα, πρέπει να φύγουμε. 16. Πιο πριν όσο παίζαμε ήμασταν 23. Πήγε στα 23. Ναι. Σε γάμισα 45-50, κάτι τέτοιο μου αρέσει, και σε αυτό Παίζει, όταν παίζει δεν μετράει. Τι παίζετε ρε Όταν μαλάκες. παίζει δεν μετράει. Όταν παίζει δεν μετράει. Δεν μετράει όταν παίζει. Δεν μετράει. Για ποιο πράγμα λέτε ρε. δεν γίνεται. Για ποιο πράγμα. Πόσο μπορεί να μείνει ο Βλάσης που θα μιλάει. Μέχρι τώρα το world record είναι 14 σεκ, seriously. Αλλά δεν μετράει. Όταν παίζει δεν μετράει. 15 ώρες να δεις πόσο ωραίο είναι. Κάτι στις μέρες δεν πόσο είναι. Γιατί νομίζεις εμφανίζομαι μια στο τόσο. Αυτά που λέτε. Πες και εσύ Τζέρι. Δεν βάζει και στον πλέον. Πες να καπρείς. Να βάλω ένα γιατί δεν βλέπω να τρώω βραδινό σήμερα. Πρέπει να φύγω. Α? Να σου πω παραδείξω το stream πάνω να τον δω. Σάω. Μην τον αλλάω. Να ξέρω πραγματικά σε 5 λεπτά πάω να πετάξω ένα σκουπίδι, έρχομαι. Αν σε 5 λεπτά δεν έχω αρχίσει να φύγω. Όχι ρε, σε χρειαζόμαστε. Η φωνή σου είναι αυτή που αξίζει. Θα πάω σκουπίδι. Μόνος έμεινες. Κάνω συνέντευξη με τον εαυτό μου. Θέλει ένα κουράκι. Δεν πες να πεις αναγκαία. Πώς το είδες το μάτς? Πες να πεις αναγκαία. Να με ρε. Όχι, ο Μάνος. Α, Θα σας μάθω πώς παίζετε το Street Fighter. Είμαι ο καλύτερος, αρχικά το πάρω την αρχή. Είμαι ο καλύτερος. έπαιξες με τον, από ό,τι φαίνεται, τέρμα από... Δεν παίζω σοβαρά τώρα αυτό το μάθω. Ούτε εγώ. Μάνι μάτσα μάθω. Εγώ δεν έπαιξα με το πλάσμα σήμερα και παρέθηκα. Είπα να φύγω. Μόνο με λεφτά πήγα. Μόνο. Αλήθεια. Πεινάω. Πώς το δες το μάτσα, ωραία. Καλά έκανε. Το πήρε τον αέρα. Όχι, δεν παίξε καλά ρε, δεν παίξε καλά. Αυτό είναι. Σε μια φάση ρε φίλε δεν έχει κερδίσει ο Σεφ το πουθενά ξέρω. Και είχε πιάσει όλο το κόμμα με το FDC και ήταν και μια λαβή, δεν έκανε έτσι. Γύρισε. Ερχόμαστε τώρα. Θα όπως ναι. Μην τα πεις κανένα. Κάνε το. Όλοι που θα πάνε. Να Πώς θα μην προσέχει να το ξέρεις. Είναι όλοι άσχετοι βασικά. Δεν ξέρει να παίρνω. Ράντο. Τι έγινε Το ντομάτος, Βλέπω εντάλλον κάτι κάνει. Εντάλλον τι γίνεται, σε θέλει ο κόσμος σου. Α! Σκοτώθηκα. Θυσιάζομαι για σας. Θυσιάζομαι. Για όλη την Ελλάδα. Για όλη την Ελλάδα. Ελλάδα. Λέμε βλακίες γιατί πρέπει να περάσει λίγο η ώρα μέχρι να ξεκινήσει ο τελικός. Τι γίνεται στο μικρό τελικό ρε παιδιά. Λοιπόν, έχουμε παίζει 15 viewers, λογικό, γιατί δεν παίζουμε. Δώστε μας 5 λεπτάκια ακόμα. Για να ξεκινήσουμε. Ναι, και εντάξει, έχω αρχίσει να αγχώνομαι γιατί πώς θα γυρίσω στο σπίτι. Οπότε δώστε μου μισό λεπτό ξανάρχομαι.
I think it was 3-0. Alright, got grand finals coming up. Let's see what we got. We haven't updated the brackets yet. Pretty sure Censored won this. He'll go through. And this match happened off stream. It's in English. Θα αποχαιρετήσω στο stream γιατί θα φύγω. Censored incognito. Censored incognito. Λοιπόν, stream, πακέτο. Πρέπει να φύγω. Τα έχεις περάσει εμένα και τα τέτοια. Ναι, δεν μπορώ να τα περάσω από εδώ πέρα, ρε Μούλη. Εγώ σας χαιρετώ. Διασκεδάστε πολύ με τον Grand Final. Θα τα πούμε στο επόμενο stream. Ciao. Και μίλα ελληνικά, καλύτερα. Με κάνεις εδώ μέσα. Όχι. Είδατε τώρα πόσους viewers Έλα, ξέρω εγώ, ρε. Έλα, δεν κάνεις και ναι. Είδες πόσους viewers έχει, είδες που σου λέγαμε ξεκολλιάρι που κάνουν το βράδυ. Δεν ξέρω. Είδα 15 έχει τώρα. Δεν είχαμε 15 όλη μέρα. Τώρα το Εδώ ποιος είναι Guts. Εγώ μας τα κάνω. Έλα, το ξέρω πώς να το κάνω. Ξέρεις. τα ψηλά Και Sensor Dex. σου κάνουν τα ψηλά αυτά κοντρά. Κάνε το νομίζεις, ναι, όταν θέλεις, ναι, κράτησέ το. Το κάνουμε μετά. Είμαστε στον αέρα τώρα, τι κάνουμε. Είμαστε στον αέρα τώρα. Στον αέρα. Α, μάλιστα, πολύ καλή. Ωραία, τώρα ετοιμαζόμαστε για το τελικό. Έλα. Έφυγε ο βασικός κομμεντατόρ, ο Mega Endalion. Ευχαριστώ πολύ. Άντε ρε. Okay, where's it coming from? Oh yeah. Μετά το expose από τον Guts, το 3-1 το βάναυσο. Τώρα έχουμε το Sensor με τον Guts που γνωρίζονται, παίζανε παλιά πολύ. Oh, cool. I didn't know that. Να δούμε πώς θα πάει το match-up τώρα. Το Rose Seth. This will give you sound. Well, there is no sound. Κάνουνε. Ετοιμάζονται This λογικά. guy's talking to you, man. Ποιος, Harris Out of Plex. respect. Ναι, expose Harris Plex φίλε μου. Όχι, ο αδελφός μου είναι μέσα. Α, ναι, μια χαρά. Ο Colonel Gavin. Greetings Αγγλία. to UK. Ναι, είναι εδώ. Go and expose those asses in Unequaled media. unequaled media. Those faggots. Α, δούμε τώρα. No, we're just joking around. Λοιπόν, Love to Unequaled Media, doing awesome work in London. Α, εδώ πέρα, when you hover. μμ. Ξέρουμε. Είμαστε και άσχετοι. When you hover. Όχι, you can απλά see τώρα the- τα μαθαίνουμε. Ναι, το overlay. See that the two can Yeah.
Yeah. Πολύ καλός. What is this? X-Split. Yeah. I've never used it. This one. Super Street Fighter Yeah. 4 Arcade Edition. I'm gonna go inside. Yeah, cool. Θα βγεις. Καλό βράδυ, θα ξαναπούμε την επόμενη εβδομάδα, ρε. Να παίζουμε καμιά φορά, αλλά κρίμα δηλαδή. Αυτός που μένει. Νομίζω κάπου... Πράσινη γραμμή, δεν είμαι σίγουρος. Όχι, μετά, thanks. Τσιλάρουμε τώρα, τσιλάρουμε. Δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Θα μείνεις στο Σετζορά. Θα πάμε σε Σετζορά μετά. Ναι, λογικά. Πώς σου φάνηκε η εμπειρία εδώ? Fucking good. At least I didn't come last this time. Ναι. I came third last. Fuck it, man. I was losing stupid games. I beat Jerry, man, who fucking came in top 8, and I was losing the other kid. Εντάξει, καλή φάση είναι. Απλά πρέπει να μαζευόμαστε περισσότερο. Να παίζουμε I mean, περισσότερο. if this keeps happening every week, I think we'll be on the right path where Street Fighter 5, let's say, or whatever other fighting game becomes popular in. Ναι, για το Hyveless τώρα. Θα είναι καλή φάση, ναι. Λοιπόν, να δούμε τώρα το FIVO Ultra 1. Probably be some button checks here. Switch this up. Yeah, some quick button checks. Αν έχουμε button checks εδώ. Τα λένε εκεί μεταξύ τους λίγο. Έχουμε chit chat ανάμεσα στους δύο παίχτες. I should ask you about your game, but Γιατί? this is about to start. Well, it was a good game. Με το FIVO. Yeah, with a set. Ναι, είναι λίγο το match-up ότι όλα μπορούν να συμβούν. Δεν ξέρω κι εγώ setups για το Delayed Wake Up, αλλά και ο FIVO έπαιξε πολύ καλά, έκανε μερικές στην αρχή. Ναι, έκανε στην αρχή μερικά command λαβή, στο D. Και με τρόμαξε λίγο εκεί, μετά άρχισε να πηδάω, έκανε frame traps, τάπια, τι να κάνεις, παλιά ζωή. Και ο Seth είναι χαρακτήρας έτσι με mix-up. Ναι, λίγο vortex like. Λίγο vortex. A good priority on a lot of moves. Yeah. Hey, whatever, man. Another. You win too much anyways. I'm more salty because of censored. Ναι, είναι πιο πολύ τέτοιο. Θα πάμε να παίξουμε μετά money match. First to 10 or some shit. Δεν ξέρω. Alright, let's get this grand final. Ναι, ωραία. Να πάμε τελικός hype. Fireballs. Classic spacing play in the beginning. Ναι. Θα απορροφάει. A bit to the corner. Rose gaining ground. Όπα, ναι. Nice joke. Τώρα του έχει δείξει ότι θέλει να μπει ο Σένσορας. Λαβή. Να δούμε, όχι δεν έχει delayed wake up. Πολύ καλή η neutral αντικλωτσιά του Σεφ. Nice. Καλό, ναι. Σαν να select φάνηκε. Ωραίο το focus backdash για να φύγει από το setup. With punish, ναι, with punish με την κάτω ένα αντικλωτσιά. Dash forward. Oh, misses the setup. What is that? Είναι λίγο, κάποιες φορές το κάνουν λίγο custom αυτό, το κάνει ο Σένσορας εκεί. Το άλλος και πάει να, αυτό δεν είναι, what's it called? Ναι, αλλά, αυτό που σηκώνεσαι και δεν είσαι crouched στην αρχή, anyway, whatever, it doesn't matter. Ναι, είναι λίγο σε You can't get up and be crouched, you know? There's like a frame or two where you're still standing until you crouch. Απλά το μιξάρεις εκεί και δεν ξέρεις αν τα βγει μπροστά ή πίσω. Δεν ξέρω κι αν ο Σένσορας ξέρει όντως να το setup ακριβώς πώς είναι, αλλά μπορείς να το μιξάρεις εκεί. Το counter hit ήταν δυνατό, έδωψε. Χαλάγει την πάρα πολύ ωραία το field confirm. Ένα το frame trap εκεί. Ναι. Huge life lead. Just gonna play Τώρα that. δεν έχει λόγο να ρισκάρει πολλά. Oh, stuffs the angle. Ναι, πολύ καλή. That's that Το dive priority, kick man. εκεί. Yeah, Ναι, good γρήγορα priority. θα σταφάρει το anti-air της Rose. Χρεώνεται λογικά, ναι. Εντάξει, δεν έχει παίξει τόσο πολύ ο FIVO's για να χρεώσει να ξέρει καλά τα χρεώματα. Καλό, το jump in το διαβάζει. Εδώ πέρα είναι πολύ βασικό, να δούμε τι ακριβώς θα γίνει. Βγαίνει μπροστά Tricky stuff. Nice. για να φύγει από τη γωνία. Σωστή και η Ultra για να παγώσει το momentum. Tries to beat out some of the balls. Is successful. Ooh, nice sweep. Την τρώω και εγώ πολύ συχνά, θυμάμαι στα νεύρα και σολτάρω. What key? Όταν την πετάει σαν poke, την κάτι δυνατή κλωτσά της Rose που έχει πολύ μεγάλο range. Σαν poke. Misleading. Πάλι θα είναι select εκεί. Buffer. Δεν κάνει το Sonic Boom για να πάει για να mix up εκεί ο FIVO's. Χαλάει τις μπάρες, γιατί συνήθως πατάει λαβή εκεί ο Σένσορας ή κουμπί.
Μπέτα είναι πολύ καλό. Πολύ κακό τώρα εκεί. Λογικά θα κάνει και την Ultra, ναι. Την κάνει και να δούμε τώρα ποιο θα είναι το mix-up. Δεν έχει. Απλά την κρατάει. Man, that was smoothness. Παντού κουμπιά, παντού κουμπιά. Gets in there, breaks the Και τελειώνει πολύ γρήγορα στο μοιραίο 69. Broke Για the όλους. focus with the ball. Δεν ξέρω τι έγινε εκεί. Should we refresh? Ναι. Who will emerge a champion? Fight! Did I? Ναι, πάτα, πάτα. Alright, started that. Oh shit. Τον έχει στη γωνία. Το Γετάρ θέλει να τον αφήσει να φύγει. Πολύ καλό το anti-air εκεί. Ωραίο πάλι σαν όποιος select φάνηκε. Το χάνει. Το follow up. Όχι, έχει πάρει ένα κακό στο πήγαινε εκεί. Anyways, Ήθελε λίγο το delay λογικά. Τώρα τον έχει στη γωνία, θέλει να φύγει, αλλά δεν μπορεί να φύγει γιατί έχει το orb και τον πετυχαίνει. κάτι γίνεται, δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν ξέρω. Του σταφάρει, την κάτω δυνατή μπουνιά. Και του λέει του wake up, να δούμε, όχι, τίποτα. Δεν πετάει το Hadouken εκεί ο Φίβος. Looks for a setup, delayed wake up. Beats the forward dash and the combo. Κάποιο κουμπί πάτησε ή όρθιος έκανε ό,τι να δει, δεν ξέρω. Censored went in for a dash. Μάλλον. Beat him out. Getting a lot of mileage off that standing medium kick. Να δούμε τώρα τι θα γίνει. Θέλει να φύγει λογικά από τη γωνία η Full Rose. super also. Trying to hurt him here. Σε αυτές τις περιπτώσεις ίσως θα ήταν καλύτερα να πάει πιο μπροστά ο Φίβος για να όσο πιο νωρίς να κουμπίσει πάνω στα orbs για να μην του δεις τόσο πολύ χώρο. Πολύ καλό το delayed. Τότε correct με delay, τότε correct Shoryuken. Alright, final round in this second match. Θα να αλλάξουμε το... I've been doing it. Today. Δεν ξέρω, κάτσε πέρα. I don't know, whatever's the score. It's 1-0 to Censored. The overlay isn't updating for some reason. So Guts trying to not lose this round, trying to stay in it. Got full meter, full ultra almost. Rose is playing pretty defensive. Holding on to the life lead, running in now, trying to end the round. Guts still fighting, no doubt. Ooh, gets in with that nasty stuff. Oh, spends the bar and drops the combo, but recovers with the command grab. Oh, this could be one more combo. Oh, nice tech. Activates Ultra for the second time in this round. Ooh, nice slide. Censored, just relaxing on this tiny life. Δεν έχει λόγο να πάρει κάποιο ρίσκο, έχει το life lead και πολύ καλά κάνει, περιμένει πίσω. Να δούμε τώρα, αναγκαστικά πρέπει να ρισκάρει κάπως ο Φίβος. Μπαίνει μέσα, τώρα είναι πολύ βασικό, θα κάνει late wake up, όχι δεν κάνει. Πατάει κάποιο κουμπί. Ναι. Looking. Trying to crouch tag. Yeah, εκεί. Γράψε στο ένα. Εκεί. Πάτε OK πρώτα. And it's gone to 1-1 in this grand finals. Oops, no. In game μετά. Update that overlay. Got it working. Πολύ καλό το Shoryuken. Δεν είναι anti-focus αυτή η επιλογή και το προλαβαίνει και αντιδράει σωστά. Κάποιο κουμπί πατάει ο Σένσορας, είσαι κομμένος δηλαδή, δεν ξέρω. Του βρίσκει πολύ καλά σαν αυτό το select. Το stun. Λογικά θα κινήσει την μπάρα. Ναι, γεμίζει την μπάρα του ο Φίβος. Πολύ ήρεμος στη γωνία. Solid control that round. Ναι, πήγε ακριβώς όπως ήθελε ο Φίβος. Looking for some counter. Πολύ καλό poke. Παρφιμάρει το κόμπο. Catches him with that sonic boom. Προλαβαίνει και χρεώνει. Great jump in, a lot of damage. Δηλαδή σπάει ο Φίβος. Όπα. Damn. Beats that. Πάλι κάτι πατάει. Πολύ καλό το Shoryuken. Λογικά θα κάνει ρουφίκτρα μετά και να Probably συνεχίζει. spin Και the να bar, yeah. τον πάει στη γωνία. Corner, toe taps. Front, back, high, low. Oh. Δεν χρεώνει και ο Sensor. Guess is right.
Gets out of that grab. Ω, τροπάρει το κόμπο και ήταν πολύ σκληρό. He could have taken the Δεν round. ξέρω, ναι, δεν ξέρω αν θα μπορούσε να τελειώσει εκεί το round, αν προλάβει να κάνει κάτι I άλλο. think so. If he went into the machine gun kick, I think he would have killed him. Λέω και το Sensor που δεν χρέωσε μετά. Oh, yeah, yeah. No, I think Sensor needed that extra combo. Δεν ξέρω αν έκανε Ultra, αν προλάβαινε, δεν ξέρω. Σαν την δουλειά. Counter combo. Λιγάκι super. Παίρνει το momentum, τώρα θα πρέπει να γυρίσει να αλλάξει κάτι ως ο Fibos, να σκεφτεί πολύ. Ήταν πολύ γρήγορο, ναι. Αυτό συμβαίνει με τον Seth, είναι από αυτούς τους χαρακτήρες. He has low health and stuff. Ναι, και αν πάρει το momentum ή αν κάνει κάποιες δύο στραβές επιλογές μπορεί να γυρίσει πολύ γρήγορα και να τελειώσει το round εκεί. Sensor had quickly taken care of that match. Into the third round, or third match, here we go. Έχουμε το Mod Lavrie, πολύ ambiguous, το jump είναι εκεί. Seth still being aggressive with this massive life lead. Catching Relentless. air to air. Yeah, relentless. Hits him in the stun, and this Παίρνει is το probably perfect. match over. Gets some Και έχει τα meter. ψυχικά αποθέματα για να μπορέσει να γυρίσει. Δεν είναι νεκρός ακόμα ο Fibos. Builds that meter, goes strong into this round. Oh, nice focus attack. Εκεί θα πρέπει να κάνει EX Soul Spiral. Nice combo, spending bar, getting him in the corner, safe jump. Oh, that might not have been. Θετική πίεση, πολύ καλό, πολύ καλή ήταν τη δουλειά. Very nice anti. Puts him back in the corner. Could be close to stun. Πολύ καλό, πολύ δυνατό το round, έχει μπει πολύ δυνατά ο Fibos. Και το γυρίζει, κάνει το comeback. Here comes this mix-up. What's he going to do? Και πώς θα γίνει. Misses Να δούμε αν ο the Fibos, cancel. αν ο Sensor μπορεί να κάνει κάτι να το αλλάξει. Να γυρίσει το παιχνίδι. Ω! Here we go. Δεν είναι ακόμα νεκρό. I think he was scared of an uppercut there, man. Uppercut FADC, he was scared of that. Μάλλον ναι, γι' αυτό Some πήγε να πηδήξει και να χρεώσει μετά. But Guts was on top of that. 2-2, τελευταίο round. That was best of 5. Ναι, best of 5, first 3 αλλιώς. Alright, here we go. Final match in this grand final. Seth starting off Πολύ with δυνατό παιχνίδι. ridiculous crouching spears. Εντάξει, έπρεπε να του δώσουν για αυτήν το Seth κάτι μετά από την ρουφίχτρα που του έχουν βγάλει. Ξέρω πως πολλοί γκρινιάζουν. Εντάξει, ήταν πολύ δυνατό, είναι ένας χαρακτήρας με πολλές θετικές επιλογές. Mix up heavy. And he has good priority on a lot of moves. Sensor trying to make something happen here. Great anti-air by... Δεν ξέρω για την επιλογή που πήρε ο Fibos εκεί, για το Shuriken μετά το dive που πήραν ημίων. Θα κάνει Ultra, δεν κάνει Ultra. Τώρα δεν κάνει. Oh, nice read. Nice. Excellent finish. Bad decision on the neutral jump in my opinion. And Rose has her ultra activated like that. You get caught in some mean juggles. Nice max range punish or Ναι, πολύ combo καλό, πολύ right καλό. there. Almost has Μπορεί να second κάνει κάτι stun, ο but Seth Fibos. gets out of that. Trying to get some meter here. Since you're trying to build something. Playing real patient. Σπάει ώρα τη λαβή εκεί. Το βάζει στη ρουφίχτρα, πατάει την κιά. Κοιτάει, πολύ ρίσκη. And this is looking pretty good for Sensor. Oh, Ναι, bakes λογικά out. πέρασε λίγο τώρα κάτι πολύ τραγικό για να μπορέσει να αλλάξει. A lot going on here. Guts trying to stay in this, taking the space. Ναι, it needs. μένει πίσω λογικό, είναι Yeah. κάτι που προσπαθεί να κάνει κάτι να συμβεί Probably για να trying μπει to μέσα. try to get 2 meters, even though he doesn't really care. Going in, don't even matter. Oh, he's dead. And that's probably Θα κάνει. the grab, man. Oh, nice. Σιγά από εδώ τελειώνει και έχουμε νικητή τον Sensora. Spiral, what's that? Air throw shit. Soul throw. And Sensor takes the grand final. Ήταν καταιγιστικό σήμερα, δεν έχασε ούτε μία φορά, πουθενά. Hey man, nothing like a grand final that goes to the last match, you know? Ναι, πήγε... τα κατέστρεψε όλα, Sensora σήμερα. Fearless. Ναι, καταιγιστικός. Let's see if we can get the winner in here. Yes. Where is he? Whoa, this is the Πού είναι ο runner-up. Sensora, ναι. Πολύ καλό το μάτς εκεί, Πολύ δυνατό. Κάτι πήγες να κάνεις στο τέλος, αλλά... Σε πρέπει να κάπου που πηδάει εκεί μετά την όρθια βρήκε. Λίγο σολταρισμένος, λίγο αλάτι, το αλάτι για τον Fibos. Καλό βράδυ. Έγινε See you, αγορίνα, man. θα πούμε. Καλό βράδυ.
Πού είναι ο Σένσορας? Yeah, let's see if we get the winner in here. Well, we got the runner up here, just, you know, yeah, here we go. Guts, aka Phibos. Runner up in the tournament. It was intense. You can speak in Greek too if you want. Yeah. It's the same. Yeah, it's mostly Greeks though, that's why I said it. Here we got the winner. Πες μας την άποψή σου για το παιχνίδι. Σου για το παιχνίδι. Ναι. Κέρδισα, καλή άποψη έχω για το παιχνίδι. Κατέστρεψε σήμερα, πώς το νομίζεις, τι έγινε? Τι έχεις να πεις για σήμερα? Έλα, αυτό πιανό είναι. Ευχαριστώ, Άρης. I don't think you can smoke in here. Έχετε βάλει την άσπρο. Ειδικά δεν είναι. Όχι, έχουμε βάλει... Where's the ashtray? Ναι, εντάξει. Τι θες να πω, δεν ξέρω. Νόμιζα θα χάσω. Μετά το πρώτο παιχνίδι ο Φίβος εκεί... Τι είπα, Give θέλει να us φύγω like με 2 την or μία του 3 παιχνίδι. minutes, man. You're the winner at the second tournament. Τι να κάνεις. Ο Φίβος το γύρισε πολύ καλά το δεύτερο παιχνίδι. Μετά Μετά το πώς σε κοιτάει που του λες να γύρισε και καλά. Εντάξει, το γύρισε, ήταν κατευθείαν. Μπήκε στο δεύτερο παιχνίδι πολύ δυνατά. Το είδες εκείνο το jungle έτσι. Πιο πολλά. Σκότωσες το άλλο. Τώρα εκεί στο στον πρώτο γύρο, ναι. Και μετά έπιασε και πέθανε. Ναι. Στον πρώτο γύρο, ρε, τώρα, στο τελευταίο game. Ναι. Που έχω ανάψει τέτοια καρδιόλια και έχει πηδήξει. Στη γωνία, Ναι, κάνει neutral και jump. τρώει το Ναι, πρώτο ναι, orb ναι, μόνος ναι, του. ναι. Κάνω soul throw για να το πιάσω με τη μία, τρώει ναι. πρώτα το δεύτερο orb, μετά το πιάνει. Και Αυτό βγήκε που όλα έγινε- κόμπο και έχασε τόσο. Που κάνει neutral jump στη γωνία και τον πιάνει από αυτό το soul. Δεν το θυμάμαι καλά, δεν το θυμάμαι καλά. Το πάρε. Συνέβησαν πολλά, πολύ γρήγορα. Το άλλο τελείωσε στο 90, το άλλο τελείωσε στο 15. That was crazy. Ναι, Beat him in 11 seconds, dude. That was ridiculous. Πείστε και πατήστε κουμπιά, παιδιά. Ήταν πολύ καλή φάση, ελπίζουμε να δούμε Χάρος κι παίξει άλλους. πολύ Ναι, Χάρος παίξει και σένα. Exposed file, πήγαινε πάρ' τα ποδαράκι σου και Πήγαινε έλα, βέβαια, αυτό πάλι. παίξε τέτοιο. Ναι, έλα εδώ και εσύ να Θα παίξουμε. κερδίσει, άρχισε να λέει τις φράσεις. Λοιπόν, αυτό ήταν για σήμερα, παιδες. Ευχαριστούμε τον Battle στα πευκάκια για ακόμη μια φορά και όλα τα παιδιά. Τα που παλικάρια ήρθαν που εδώ. ήρθανε, αυτά που δεν ήρθανε, ενώ έπρεπε να έρθουν. Την επόμενη φορά να έρχονται, να γινόμαστε περισσότεροι. Θα έλεγα καμιές, αλλά δεν το λέω γιατί είμαστε live. Γιούτσο, ναι, expose. Εσύ στα Χανιά εκεί που ήθελες να μας φύγεις κιόλας, Ολυμπιονίκης πράγμα από εκεί. Δεν ήρθες ποτέ. Θα επανέλθουμε με το 3 Alliance συντόμως. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε όλο το streams. Το Incognito είναι salty, δεν είναι τώρα για... Ναι, βασικά σε κάποια φάση ήθελα να αλλάξω από JF Incognito να βάλω salty as fuck Incognito. Δεν πήγαινε. Δεν είναι για announce. Ναι, δεν πάω πουθενά τώρα. Ναι, ναι. Είμαστε μόνο για φάι τώρα, παιδιά. Ναι. Πάμε να φάμε Έλα, τίποτα. πάμε. Για τον Ιβεκ και μην κάνεις τίποτα που τα πήγε πολύ καλά στην Αμερική, έκανε πολύ καλή εμφάνιση. Master Nive. Ναι, θα μπορούσε να έχει κερδίσει, αλλά εντάξει και το άγχος. Πόσα λεφτά πήρε. 3 χιλιάρικα στην τσέπη. Ωραία, τα θέλω όλα. Ναι, δεν έχεις τίποτα. Πάνε δανεικά από τον Θα πας να κάνεις και εσύ money match τώρα call στον Ιβεκ. Τι κάνει αυτός, τι κάνει αυτός. Μας κλείνει το φως. Στο Mortal Kombat που δεν έχουμε και ιδέα. Λοιπόν, ευχαριστούμε παιδιά. Φιλιά, Peace θα τα ξαναπούμε. Ναι. Till next time. Bye bye. Ξέρεις και να το κλείνεις τώρα η τζάμπα χαιρόμαστε. Από εδώ τι πώς το κάνουμε μάγκες, δεν ξέρω. You just press X like that. Όχι. Δεν ξέρω καν. Bye bye.